Ναι, για όλους αυτούς που πουλάνε χαμόγελα στην κάμερα και μόλις κλείσει το live αλλάζουν πρόσωπο. Αυτός είναι ο λόγος που διάλεξα την ησυχία. Μες του TikTok τον κόσμο όλα μοιάζουν φωτεινά, μα πίσω από τα φίλτρα κρύβονται ψεύτικες καρδιές ξανά. Στα live χαμόγελα αδερφέ μου, είσαι θεός. Κι όταν γυρίσεις την πλάτη γίνεσαι απλά ένας εχθρός. Με τράνε τα δώρα σαν να μετράνε αξία. Ξεχάσαν πως ο άνθρωπος δεν είναι ευκαιρία. Στείλε ένα ροζ, ένα lion, ένα γκαλαξία. Ακόμα κι ύστερα αλλάζουν κουβέντα, λες κι ήταν όλα ψέμα. Τα λόγια τους γλυκά, μα η πρόθεση πικρή. Το στόμα λέει αγάπη, η ψυχή τους υποκρίνεται πολύ. Έμαθα νωρίς πως η σιωπή έχει φωνή και πως η μοναξιά πολλές φορές είναι πιο τι μια επιλογή. Δεν έφυγα γιατί φοβήθηκα τη μάχη, έφυγα γιατί κουράστηκα από το ψεύτικο το πάθος. Όποιος σε θέλει δίπλα του θα σε κρατήσει αλήθινα, όχι μόνο όταν πέφτουν τώρα και λεφτά. Γι' αυτό απομακρύνθηκα από όλους και απ' όλα. Δεν χωράει η ψυχή μου σε ψεύτικα σχόλια. Στο live σε χειροκροτούν, πίσω σε προδίνουν. Τα πιο μεγάλα χαμόγελα πιο εύκολα σε σβήνουν. Δεν ψάχνω τώρα ούτε ψεύτικη δόξα, θέλω ανθρώπους με καρδιά και όχι με μάσκα. Αν η αλήθεια μου κοστίζει μοναξιά, τότε αυτή είναι η πιο ακριβή μου αγκαλιά. Τα φιλίες να πουλιούνται για λίγη προβολή, είδα συνειδήσεις να λυγίζουν για μια κορυφή. Όλοι λένε οικογένεια, μα είναι μια βιτρίνα. Και μόλις σβήσει η οθόνη αλλάζει η εικόνα. Κουράστηκα να παίζω ρόλους που δεν μου ταιριάζουν, να βλέπω ανθρώπους να γελάνε ενώ μέσα τους αδειάζουν. Η αξία δεν μετριέται με views και followers, ούτε με emojis, gifts και αριθμούς κάθε μέρα. Έτσι πήρα δρόμο μόνος, με καθαρό μυαλό. Προτιμώ λίγους αληθινούς παρά ένα ψεύτικο σώρο. Γιατί η ηρεμία δεν αγοράζεται ποτέ και η αξιοπρέπεια μένει όταν όλα πάνε αλλού. Δεν έχω πει, δεν ζητάω εκδίκηση, μόνο έκανα στη ζωή μου μια σωστή επιλογή. Να μην πουλήσω την ψυχή μου για ένα λεπτό χειροκρότημα, να μην χαρίσω την καρδιά μου σε ψεύτικο πλησίασμα. Αν μείνω μόνος, τουλάχιστον θα είμαι εγώ, χωρίς προσωπείο, χωρίς δεύτερο σκοπό. Κι όταν κοιτάζω τον καθρέφτη κάθε αυγή, βλέπω άνθρωπο, όχι μια ψηφιακή ζωή. Γι' αυτό απομακρύνθηκα από όλους και απ' όλα, γιατί η αλήθεια δεν φοράει ποτέ μάσκα. Μπροστά σου λένε μόνο όμορφα λόγια και πίσω σε καρφώνουν χωρίς δεύτερη σκέψη. Μα εγώ θα συνεχίσω με καθαρή ψυχή, δεν αλλάζω δρόμο για καμία κορυφή. Όποιος μείνει δίπλα μου θα μείνει γιατί αξίζει, κι όχι γιατί το life τελείωσε ή αρχίζει. Η σιωπή μου δεν είναι ήττα, είναι η απάντηση σε έναν κόσμο που ξέχασε τι σημαίνει αλήθεια. Κι αν χρειαστεί να περπατήσω μόνος, θα το κάνω με το κεφάλι ψηλά.